Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη Greek Coil Build Tutorial από Spanos Coils. Σήμερα θέλω να δούμε ένα build για NTL, μονό coil, και παράλληλα να δούμε και τις μεθόδους που μπορούμε να κάνουμε μια Stagger Fused Clapton. Πάμε λοιπόν στο τρυπάνι μας. Έχουμε πάρει λοιπόν τον πυρήνα μας, τον έχουμε βάλει στο τρυπάνι μας και στη βάση μας και έχουμε κάνει με το εξωτερικό σύρμα που θα κάνουμε το Stagger μερικές πύρες στην αρχή. Αυτή είναι η πρώτη μέθοδος και η αγαπημένη μου. Παίρνουμε ένα κομμάτι σύρμα ίδιο με το εξωτερικό που θα βάλουμε και το περνάμε παράλληλα με το εξωτερικό μας. Μερικές πύρες, εγώ κάνω 3 και μετά το πιάνω όσο πιο σφιχτά μπορώ, βάζω το καρούλι στα πόδια μου ή σε μια σακουλίτσα μέσα και ξεκινάμε να στρίβουμε. Κόβοντας λοιπόν το σύρμα μας, βλέπουμε ότι τα κενά που έχουμε κάνει είναι ίσα. Η δεύτερη μέθοδος λοιπόν είναι η ίδια με την πρώτη σχεδόν. Κάνουμε πάλι τις λούπες μας και παίρνουμε έναν ατμοποιητή. Περνάμε το σύρμα μέσα στον ατμοποιητή, κλείνουμε το top cap και κρέμεται. Με τον ίδιο ακριβώς τρόπο γίνονται πάλι ίσα τα κενά. Ο τρίτος τρόπος, και φτάνουμε στο τέλος, είναι να κάνουμε πάλι το ίδιο πράγμα, 2-3 πύρες και τα ποδαράκια προς τα έξω και να πάρουμε ένα κουμπί, το οποίο δεν έχω αυτή τη στιγμή για να σας το δείξω, και να το σφίξουμε εδώ πέρα όσο πιο σφιχτά μπορούμε προς τον πυρήνα μας, δένοντας τα πόδια του σύρματος πάνω στο κουμπί. Αυτοί λοιπόν ήταν οι 3 τρόποι που ξέρω για το Stagger Fused Clapton και πάμε να δούμε και ένα build που είπαμε NTL για ένα ατμοποιητή που θα δούμε άλλη φορά. So fragile, like it was built to break off the handle. 0,91 στα 12 βατάκια. Πάμε να την ατμίσουμε και να δούμε τι γεύση βγάζει. Είπα να το ρίξω έξω και το έβαλα στα 17 watt ευλογήσεων. Ο ατμοποιητής είναι RDA, η χωρητικότητα του υγρού είναι τεράστια, μονός αέρας, παίζουμε στα βαθιά νερά, με 2 επιλογές όμως, είτε bottom είτε side. Θα τον δούμε τον ατμοποιητή σε άλλο βίντεο. Προς το παρόν οι εντυπώσεις μου είναι πολύ καλές. Η απόδοση της αντίστασης αρκετά καλή, η ικανοποιητικότητα θα έλεγα στα 0,90, τελική τιμή. Αυτά λοιπόν για το σημερινό στήσιμο. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε like και subscribe για να βλέπετε κάθε φορά το βίντεο που ανεβαίνει και απαντήστε μου κάτω στα σχόλια εάν θέλετε να
γίνεται κάποιο live στήσιμο μέσα στη βδομάδα σε ώρες, μέρες κτλ που μπορώ εγώ, και θα είναι απλά για το χαβαλέ το δικό μου και αν θέλετε κι εσείς να δείτε κάτι. Μέχρι το επόμενο βίντεο, vape on και build on.